Έλα, θιά. Έλα, παιδιά. Έλα, θιά, μου είπαν ότι με πήρες τηλέφωνο. Ναι, παιδί μου, έπαιρνα κανένα 2 ώρες με πάνω στο χέρι. Ναι, μου είπαν. Πήγαινε, λέει, στο δωμάτιο επικοινωνίας, λέει, σε θέλει θιάς. Αλλά μου είπαν να προσέχω, θιά, πώς να μιλάω, να μην μιλάω, λέει, πολύ. Μου είπαν χωριάτικα, αλλά να μιλάω λίγο αθηναϊκά. Για να. Ναι, για να καταλαβαίνει, λέει, ο κόσμος. Άι, μωρέ, άι, σημαντική. Ναι, θιά είναι δύσκολα εδώ μέσα. Πολύ δύσκολα. Άι, παιδί μου, σαν εδώ δεν έχει δύσκολα. Σκόρκα το πρωί στις 6. Κουψουμισιάστηκα. Ναι, θιά, και εμάς πρωί μας ξυπνάνε. Έχει φέρει, λέει, την προσωπικό της γυμναστική, κυρία Τατιάνα, για να κάνουμε, λέει, ποδάρια σαν και αυτή, να μας γυμνάσει, να κάνουμε ποδάρια σαν και αυτήν και να γίνουμε γυμνασμένοι και ωραίοι. Και θιά. Τι να κάνεις εσύ ποδάρα, στην καμπαριά θα πας. Δεν ξέρω, ρε θιά, γιατί μας βάζει να κάνουμε ποδάρια. Και μας λέει επίσης, μας φέρνουν να. Δεν τρώμε πια ό,τι πλέον. Ούτε μαρμελάδες τρώμε, ούτε τέτοια που με έφτιαχνες εσύ. Τρώω, θιά, μας φέρνουν και τρώμε καλαμπόκι. Και καλαμπόκι, καλικότης εσύ. Δεν ξέρω, ρε θιά, μας φέρνουν, λέει, τρώμε πρωί-πρωί καλαμπόκι, το οποίο είναι, λέει, αποξηραμένο. Και μαζί με αυτό μας φέρνουν και τρώμε σίκα. Και τρώτε σίκα. Σίκα, θιά, ναι, σίκα. Για να κάνει, λέει, καλή λειτουργία του εντέρου μας και να πάει το εντεράκι μας πρωί-πρωί πάμε και αδειάζουμε. Και. Ρίζεσαι. Ρίζεσαι. Θιά, προσέχω, στην τηλεόραση βγαίνω. Είσαι τρελή, να με ακούσει ο κόσμος. Και άμα έρθει να κλάσει, τι κάνει. Σιγάρι από τα αρχή του πρωτοκλανίδια τώρα στον αέρα. Είσαι τρελή. Είναι και, είναι και άλλες σκουπιλιές, τσούπρες δίπλα παραδίπλα. Οπότε δεν την κάνω. Μία να μην αρχίσει να μυρίζει, ριζίλ θα γίνω. Θα με βγάλουν έξω από το σπίτι. Και άμα βγω έξω από το σπίτι, ξέρει, πάνω 500.000 έπαθλο. Τζάμπα μην έβγαινε. Άμα αυτή η μιζαρούφωση πέραν δίπλα, τι πράγμα ήταν, οι 2 βυζιάνα αυτά τα τέμπη ήταν. Θιά, δεν έχει τέτοιο βυζί. Είναι σαν να μας τα άργη της μαγούλας. Ναι, θιά, καλά, δεν σ' άκουσα. Έχει, λέω, σαν να μας τα άργη της μαριγούλας. Αχ, τώρα που μην πεις μαριγούλα, το πρωί σκόρκασε λίγο στις 6, δεν μ' άρχισε να ολοκληρώσω πριν. Σκόρκασε στις 6 και πήρα να το αρμέξω στο ζωντανό. Και τράβα το μαστάκι, έφτανε τα χέρια. Αφού χρειάστηκε και έβαλα counterpaint στα χέρια μου για να πειράσει πόνο. Να σε πω, ρε θιά, με εκείνο τον όγκο που είχε βγάλει στο βυζί η Ελλάδα, τι έγινε. Α, το γουρμπόλες. Ναι, αυτό. Τι ήταν. Σαν βουζουνάκι μικρό ήταν. Δεν ήταν, έτσι, αποφευηθήκαμε, ναι. Να σου πω, θιά, ήρθε που λες προχθές ο Κυρανδρέας. Τι πράγμα, δεν σ' άκουσα, παιδιά. Ήρθε, λέω, ο Κυρανδρέας προχθές. Πάρε το 0. Θιά, μπαταρία βάλω στο ακουστικό. Μην με πας άλλη φορά χωρίς μπαταρία. Ναι, τώρα σε ακούω τι είναι. Έτσι πάω, τον έβασε λίγο την ένταση, το volume. Λοιπόν, ήρθε ο Κυρανδρέας και μας είπε ότι θέλει, λέει, να μιλήσουμε για να βγάλουμε, λέει, τον εσωτερικό μας εαυτό. Δεν ξέρω τι. Θιά, δεν ξέρω τι θα πει αυτό. Δεν ξέρω τι θα με κάνει. Δεν ξέρω, τον εσωτερικό μας αυτό, λέει. Θα πάμε μέσα, θα μας μιλάει και δεν ξέρετε. Και άμα αρχίσει αυτό στην πάση. Αν κίνησαν τις μαγουλάδες αυτό, προσέξτε ιδέα. Δεν ξέρω, ρε θιά, κάνα δόντα θα μας βγάλει. Κάτι είπε πάντως θα μας βγάλει. Τέντερ θα μας βγάλει, δεν ξέρω. Είπε, λέει, θα πάμε εκεί και αν αρχίσει αυτό στην μπάλα, εγώ το φοβάμαι, θιά. Μιλάει, δεν καταλαβαίνει τι λέει. Προτιμώ την κυρία Τατιάνα. Όλα τα περίεργα στην τηλεόραση πήγαινε. Ναι, θιά, προτιμώ την κυρία Τατιάνα. Η κυρία Τατιάνα είναι πιο. Θα έρθει τώρα και λέγει η κυραρούλα, να γίνουν πολλοί. Τι πια? Η κυραρούλα. Α, τι που κλαίει συνέχεια. Όχι καλέ, η άλλη, η Κορομιλά. Α, η Κορομιλά. Ναι, η Κορομιλά. Αυτή την άρχισε κούκλα είναι πάλι, το κορίτσι μου. Ναι. Το να μην το μαντιάξω. Για να βγει στην τηλεόραση πάλι, πια έγινε κούκλα. Είναι ωραίο κορίτσι όμως και καλό ότι σε εμπαθρά από παλιά. Και εγώ θα την έβλεπα παλιά. Τότε που έκανε το μπράβο είχε καλύτερη και το τσάο αντένα. Μαζί με τις άλλες τσούπρες. Μικρό έσαι εσύ πλατή. Ναι, αλλά έβλεπα με χάζευα τις τσούπρες βρεθιά, τι να κάνω. Αχ, θυμάσαι που είχε πάρει τη θέση στην Τασχόλα, τηλέφωνο, τότε που έπαιρνε τηλέφωνο ποιοι είμαστε και αυτά και έλεγε χαιρετώ την ωραία Βρετανία, που είχε πάρει το θυμά. Ναι. Άλλο παιχνίδι ήταν, θιά, άλλο παιχνίδι ήταν. Εντάξει, είναι δίκαιο. Μικρό παιδί μου, ξάνει τότε, τι θα θυμηθώ. Σε τουαλέτα έχει καμπυρίες. Θιά, δεν ξέρω, νομίζω πως όχι. Μας έχουν πει ότι δεν έχει. Τώρα, άμα εκεί μέσα που είμαστε
και κάνουν την ανάγκη μας τραβάνε και σας τα δείχνουν, δεν ξέρω πια. Αν κάνει τίποτα να μας δείξουν και μας δείξουν, παίζουν να μην ξέρω να μην ξαναπάω τουαλέτα. Γιατί εγώ πάω εκεί μέσα, βάζω το δάχτυλο στη μύτη, ξύνω τα αυτιά μου, ξύνω τον κόλλο μου, θεία όλα εκεί μέσα τα κάνω. Μην με δείξει και γίνει οριζίλη. Επειδή αμόμωση προχθές το πρωί ξηκάστηκε και πήγε στο καφέ, το τηλεβιζιαρό δεν βλάφτηκα εσύ. Τι ναι. Κάλεσε στη μύτη 20 λεπτά, λέω εγώ από που έβλεπα, λέω στο κοιό. Βλέπω τώρα, κυνήγητες και πήγε, μια ώρα έβγαζε και έβγαζε σε ευγαρίες. Θεία είχε μπουκώσει και ήθελα να κάνω. Τα έβαζα κάτω, έριξε και τότε και εκείνο που τα κουλώσα κάτω από το τραπεζάκι. Ναι, παιδί μου, τα κόλλαγες, αλλά εντάξει, εγώ μετά λέω στο κοιό και είχα να πάω στο βορρά, λέω να φύγω, πρόσεξε το πίδο δεν βγαίνει γράφτα. Να σου πω, προχθές είχε εκείνη την Τζικάνα την ξέρεις τη Φωτεινή, έτσι. Αυτή που τραγουδάει ένας μπαλαμό, ένας μπαλαμό. Ποια παιδί? Εκεί που είχε και με τσατιστεί μαζί της η Άσπα και έλεγε και τρελαίνομαι. Είχε έρθει που λες προχθές δίπλα και εκείνη τώρα εγώ σκάλιζα τα αυτή μου γιατί με είχε πιάσει μια φαγούρα εδώ πέρα μέσα και είχα κάνει το δαχτυλάκι με έτσι και το έκανα έτσι. Και με γυρίζει και με λέει, τι είναι αυτά τα πράγματα που κάνεις? Και τη λέω, τι κάνω? Με λέει, που κάνεις το δάχτυλο έτσι. Και λέω, γιατί κακό είναι, δηλαδή άμα το κάνεις εσύ, άμα είσαι φαγούριστε αυτή, τι κάνεις? Μου λέει, το κάνεις διακριτικά, το κάνεις ένα έτσι. Λέω, τι κάνεις ένα έτσι? Μου λέει, ναι, μου λέει, και αφού λέω μέσα είναι η φαγούρα. Μέσα, πάλι σπάς το κεφάλι μου. Α, μου λέει, δεν είναι, μου λέει, τάκτυλες. Τάκτυλες, δεν ξέρω τι θα πει αυτό, αλλά μου είπε ότι είναι τάκτυλες. Άστα, άστα. Και είναι και αυτή η καρέκλα εδώ, δεν με βολεύει, με έχει πιάσει μέση νυχιά. Μας βάλουμε μέσα στο αυγό εδώ πέρα, στο κουβούκλιο, σήκει την ψυχή μου. Νομίζω ότι θα... Σίδα. Αυτό τώρα δηλαδή θα τη δείξουν και με άμεσα επεισόδια που μιλάνε. Ναι, θεία. Γι' αυτό. Και μπράβο. Και δεν είπες να κάνω γαργάρι, να ακούμε καλύτερα παιδεία. Όχι, ευτυχώς που κάνεις. Ευτυχώς που δεν μιλάς πολύ χωριάτικα και να μην μας την πούν. Και εμένα μου είπα να μιλάω λίγο αθηναϊκά, λέει. Και εσύ ευτυχώς. Καθαρά μιλάω, παιδί. Ναι, καθαρά μιλάς. Θεία μου, μια χαρά τα λες. Μπράβο. Εσύ φωναείπα του Παγκράτη, πείτε. Ναι, και εμένα από το κολονάκι έπρεπε να αποδοθεί. Κανείς δεν καταλαβαίνει ότι είμαστε του χωριού από τη Γρατινή. Σε έλειψε η Γρατινή επιδόπεν? Με έλειψε λίγο η Λινίτσα με έλειψε. Ο Μίτσος ο Καράμπλας με έλειψε που πηγαίνουμε στο καφενείο. Άμα θα γυρίσεις στο πιεστό. Ναι, κάνουμε γλέτια. Και άμα πάρω τα 500.000 καθιά θα πάμε να πάρουμε σπίτι στο κολονάκι. Για να μας περνάνε και για κολονακιώτες να λέμε ότι είμαστε ευαίσθητοι κολονακιώτες. Θα πάμε πρώτα στην Πουμοντινιά να παθολαχίσουμε μια κατόφα. Ναι, εννοείται. Να σου πω, θεία, με λένε πρέπει να κλείσει πέρα στους χρόνους. Ομιλίες. Δεν θα συμπηγαίνεις λίγο ξαδελφάσιο? Φέρτε τον λίγο από ένα γρήγορα μισιά γιατί θα κλείσουμε. Έχουμε φάει τον χρόνο, λέει. Περίμενε. Παναγιά! Έλα ρε, ξάδερφε, τι κάνεις? Καλά είμαι εσύ, τι κάνεις ρε, καλά είμαι ρε, ξάδερφε, τι έκανα, να, εδώ. Γυμπαλιάζουμε. Τι να κάνεις? Βαρμά. Σε βλέπω. Τι να κάνεις, ξάδερφε, όλη μέρα ξάπλα είμαστε, δεν κάνουμε τίποτα. Ξυνόμαστε από εδώ, ξυνόμαστε από εκεί, με λέει θιά μου να μην βάζω τα δάχτυλα στη μύτη, λέει είναι καλά τις μιξούλες μου κάτω το τραπεζάκι, τι λέει να μην δίνει τηλεόραση και γίνει ριζίλ. Τι να κάνω, υπομονή. Υπομονή λέω. Δεν μιλάς με τη μισό, έκανας τίποτε. Όχι, εσύ ξάδερφε, ναι, ξάδερφε μου Παναγιώτης. Δεν έκανε τίποτα. Δεν με κάθεται ξάδερφε. Είναι τζαμποναμπέτσα αυτή. Μου λέει εγώ μου λέει θέλω πλούτη, θέλω αυτοκίνητα, θέλω τέτοιο. Πότε τα βρω εγώ αυτά? Εγώ του είπα 5 γελάδια έχω και άλλα 3 μαμβάκια. Στέλνω τα μαμβάκια. Αν το θες πάρτα. Άμα το θες μην τα πας. Τι δεν κάνω. Τι μου λέει θέλω αυτοκίνητα, θέλω το ένα, θέλω το άλλο, θέλω μου λέει να με πηγαίνεις στο... Πώς μου το είπε? Στο Villa Fiat, Villa Punto, κάτι τέτοιο μου είπε. Villa Mercedes μου λέει. Όχι ρε, ένα μαγαζί είναι, να με πηγαίνει σε Villa Mercedes νομίζω το λένε. Αυτό. Mercedes, ναι. Το ξέρω, αυτό το έχει να δεις ποιος για να παίζει μουσική και τι παίζει και να ναι, μην τα λες, δεν είναι διαφήμιση αυτά, δεν κάνεις την τηλεόραση, αυτά να τα λέμε.
Λοιπόν, ξάδερφε, με κλείνει, με φωνάζουν από εδώ από το κοντρόλ. Με λένε πρέπει να κλείσει. Καλά. Άντε. Χαιρετίζουμε το ξεφτιό. Φιλιά στα Ξάνια, ρε. Ακούς και να πιστεύεις και κανένα να πεις υποξάδελφό μου και εκείνη η φωτογραφία που σε έδωσα ως τι μου φέρει παλάκα. Όχι. Τι την κάνω. Να τη δείχνεις στο φακό να φαίνομαι, την πάω την κοτσάλα εγώ το τέτοιο. Εντάξει, με έσχες. Άντε. Ναι. Άντε όμως με κλείνει τώρα, με φωνάζουν. Εντάξει, ρε. Ναι. Άντε, γεια σου, ρε. Άντε, τσάω. Άντε, γεια. Versus